παιδιά, άκου τη ιδέα. Λέω να κάνουμε μια ταινία σε σχέση με το ποδήλατο. Δηλαδή, ξέρω εγώ, θα είναι ένας ποδηλάτης ο οποίος θα ποδηλατεί στη Θεσσαλονίκη, στους ποδηλατοδρόμους και θα δείχνουμε έτσι και την πόλη. Άθλιο είναι. Κάτι άλλο πρέπει να βρούμε. Ρε παιδιά, γιατί σας άρεσε η ιδέα μου με το ποδηλατάκι? Κάνα μπουρδα είναι και μισή, δεν μου άρεσε καθόλου. Γιώργο, χρειαζόμαστε καλύτερες ιδέες για το διαγωνισμό από το ποδηλατάκι σου. Έχει κανείς άλλος καμία ιδέα? Ήρωας. Άννα. Προτείνω να γυρίσουμε την ταινία μας σε κάποια πιο χαρακτηριστικά μέρη της Θεσσαλονίκης. Θα μπορούσαμε να πάμε και στο Λευκό Πύργο ή, ξέρω εγώ, στο λιμάνι. Και εμείς εκεί στην πλατεία Αριστοτέλη. Ωραία, το σημειώνουμε, Άννα, έχει κανείς άλλος καμία ιδέα? Εγώ θα έλεγα να δείξουμε να πηγαίνουμε σε μια συναυλία. Τι έρχομαι σε Στέλιο? Ξέρεις, έτσι κάτι που να ελκύσει το ενδιαφέρον αυτών που θα δουν την ταινία πιο πολύ. Για παράδειγμα, να δείξουμε ένα παιδί που θα πηγαίνει σε αυτή τη συναυλία, να είναι έτσι ένας ροκάς, ξέρεις, να φοράει και τα κατάλληλα ρούχα έτσι και να βλέπει διάφορους φίλους του εκεί απ' έξω, να τους χαιρετάει, να δείχνουν και την πόλη και το μέρος της συναυλίας και λίγο από τη συναυλία. Μια χαρά ρε, εσύ. Πας στην αυλιά. Δεν δείχνουμε πολλά μέρη, θα δείξουμε λίγο τη διαδρομή που θα πηγαίνει, κάποια πλάνα και μετά θα δείξουμε το μέρος που θα γίνει στην αυλία, το οποίο θα είναι και ένα χαρακτήρα. Ρε παιδιά, εγώ διαφωνώ. Δεν πιστεύετε ότι τώρα που ζούμε και στην κρίση θα ήταν καλύτερο να δείξουμε τις συνέπειες της κρίσης μέσα στη Θεσσαλονίκη? Δηλαδή, τι εννοείς? Μπορούσαμε να δείξουμε τους άστεγους που είναι πολλοί στη Θεσσαλονίκη. Θα μπορούσαμε να δείξουμε τα πάρα πολλά ενοικιάζεται που υπάρχουν σε όλα τα μαγαζιά. Θα μπορούσαμε να δείξουμε τα ενεχειροδανιστήρια που δίνουν και παίρνουν. Ναι ρε παιδιά, πιστεύω πως δεν μπορούμε να γνωρίσουμε την οικονομική κρίση. Πρέπει να δείξουμε τη Θεσσαλονίκη όπως πραγματικά είναι. Imagine un mur et un bolide ma rage. Car impossible et cette bête a voulu la rage de voir autant de CRS armés dans nos rues. La rage de voir ce putain de monde s'autodétruire et que ce soit toujours des innocents au centre des tirs. La rage, car c'est l'homme qui a créé chaque mur. Ces barricades et béton, aurait-il peur de la nature? La rage, car il a oublié qu'il en faisait partie. Des harmonies profondes, mais dans quel monde la colombe est partie? La rage d'être autant balafré par les piquants des normes. Et puis la rage, ouais la rage d'avoir la rage depuis qu'on est mort. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout et là on veut bien nous mener la vie. On pourra plus se taire ni s'asseoir, dorénavant on tiendra prêt parce qu'on a la rage, le cœur et la foi. On restera debout quoi qu'il arrive, d'aller jusqu'au bout et là on veut bien nous mener la vie. Rien ne pourra plus nous arrêter, insoumis, sage, marginal, humaniste ou révolté. La rage, parce qu'on choisit rien et qu'on subit tout le temps. Et vu que leurs choix sont bancales, et ben tout équilibre fout le camp. La rage, car l'irréparable s'entasse depuis un bout de temps. La rage, car qu'est-ce qu'on attend pour se mettre debout et foutre le bouc? La rage, c'est tout ce qui nous laisse, tout ce qui nous reste. Car combien des notes finiront par retourner leur veste?
Εντάξει, οκ, ωραίο είναι, αλλά γιατί να μην κάνουμε κάτι λίγο πιο κοντά σε εμάς. Δηλαδή, εφηβεία, την κρίση τη βιώνουμε όλοι, γιατί να μην είναι, για παράδειγμα, η κρίση της εφηβείας και η εφηβεία της κρίσης. Άσε μας δεν λένε, τι βλάκες είναι αυτές. Ωραία παιδιά, τώρα μόνο μαλώνουν καταφέρνουμε, δεν μπορώ άλλο. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν θα γίνει αυτή την ταινία, δεν θα κερδίσουμε ποτέ. Παρέχτε, παρέχτε. Άντε, γεια.